Η ΑΜΕΚ, η Διεθνής Ένωση για τη Μέτρηση και Αξιολόγηση της Επικοινωνίας, παρουσίασε την 4η έκδοση των Barcelona Principles. Οι αρχές της Βαρκελόνης δημιουργήθηκαν το 2010 για να βάλουν μία τάξη στον τρόπο που μετράμε και αναλύουμε τις ενέργειες επικοινωνίας και PR. Από τότε ανανεώνονται κάθε 5 χρόνια. Η Clip News, μέλος της ΑΜΕΚ και βραβευμένη με το AMEC Award, ανέλαβε τη μετάφραση της νέας έκδοσης στα ελληνικά. Ταυτόχρονα εφαρμόζει τις αρχές στις αναλύσεις της, αλλά και στην καθημερινή της λειτουργία. Η νέα έκδοση απαντά στις κυριότερες προκλήσεις του σήμερα. Συνδυάζει ποσοτική και ποιοτική ανάλυση, θέτει ξεκάθαρους μετρήσιμους στόχους από το στάδιο του σχεδιασμού, αποκλείει αναξιόπιστες μετρήσεις όπως τα AVEs, δίνει έμφαση στη δεοντολογία και στη διαφάνεια στη χρήση των δεδομένων. Και το πιο σημαντικό update, ο στρατηγικός σχεδιασμός και η μέτρηση ενώνονται σε μία ενιαία συνεχή διαδικασία, ξεφεύγοντας από το παλιό μοντέλο πρώτα σχεδιάζουμε, μετά μετράμε. Για την ελληνική αγορά, τα Barcelona Principles αποτελούν ένα πολύτιμο εργαλείο που ενισχύει την αξιοπιστία στον κλάδο. Κάντε και εσείς updates στον τρόπο που μετράτε την επικοινωνία σας και κατεβάστε το e-book στα ελληνικά τώρα.